Σεβαστοί πατέρες και καλοί μου χριστιανοί, όλοι μας θέλουμε να φαινόμαστε ωραίοι και όσο πιο άσχημοι αισθανόμαστε μέσα μας, τόσο περισσότερο θέλουμε να φαινόμαστε όμορφοι. Θέλουμε να κρύβουμε την ασχήτα μας με ένα ωραίο σεμνό φόρεμα. Το παραπάνω απόσπασμα προέρχεται το έργο να δείσουμε τους γυρούς του νοβελίστα Ιταλού συγγραφέα Λουίτζι Πιραντέλο. Μας θυμίζει βαθιά αυτή την ανθρώπινη τάση. Σήμερα γιορτάζουμε ακριβώς το ωραίο και σεμνό φόρεμα που φόρεσαν οι Άγιοι από το Πνεύμα του Θεού και έγιναν όμορφοι. Όχι όμως στην εξωτερική εικόνα, αλλά στην καρδιά και στις ενέργειες και στο περιεχόμενο. Σήμερα λέμε πως είναι η εορτή του Αγίου Πάνου. Και δεν είναι τυχαίο ότι το σημερινό Ευαγγέλιο μιλάει για εκείνους που ομολόγησαν τον Χριστό πάνω από κάθε άλλη αγάπη και κάθε άλλο συμφέρον. Αυτοί είναι οι Άγιοι. Τι είναι δηλαδή η σημερινή γιορτή? Η Πεντηκοστή, η προηγούμενη Κυριακή, η γέννηση Αγίου. Αλλά τι σημαίνει αυτό? Τι λέει στον σημερινό χριστιανό αυτό? Συμβαίνει πολλές φορές να ακούμε ένα κήρυγμα, να διαβάζουμε κάτι και παρόλα αυτά να μένουμε στεγανοί και στεγνοί. Όλα καταντούν λέξεις χωρίς περιεχόμενο και έτσι δεν αλλάζει τίποτα στη ζωή μας. Τι σημαίνει λοιπόν Άγιος? Με τι περιεχόμενο έχει μέσα στο μυαλό μας αυτή η λέξη? Πόσες φορές δεν το επαναλαμβάνουμε και είναι τραγωδία να έχει μείνει απλώς σαν φραστικό κατάλοιπο της προφωνήσης των αρχιερέων, ενώ ήταν το όνομα που είχε κάθε χριστιανό στην παλαιότερη εποχή. Αν ανοίξουμε και ξεφυλίσουμε μονάχα τις επιστολές του Αποστόλου Παύλου, θα δούμε να απευθύνεται προς τους χριστιανούς και να λέει της Αγίας εν Θεσσαλονίκη, της εν Κορίνθο, της εν Εφέσο, ή αδερφοί Άγιοι, όπως θα λέγαμε σήμερα. Και όλα αυτά να μας είναι ξένα. Και εμείς σήμερα ζούμε μια αντίφαση. Έχουμε το όνομα, αλλά δεν ζούμε την πραγματικότητα. Θα πρέπει επιτέλους να ξεκαθαρίσουμε μέσα στο μυαλό μας ότι μπαίνοντας ένας άνθρωπος μέσα στην Εκκλησία και γινόμενος χριστιανός, προσωπικά να αλλάξει η καρδιά του, όχι να αποκτήσει καλές συνήθειες. Μπαίνει γιατί ξέρει ότι είναι άσχημο και θέλει να ομορφύνει. Η Εκκλησία δεν είναι απλώς χώρος καλών συνηθιών. Είναι χώρος και τόπος μεταμόρφωσης. Ο άνθρωπος δεν έρχεται για να φαίνεται καλύτερος. Έρχεται για να γίνει καλύτερος. Γιατί ο χριστιανισμός δεν είναι αλλαγή προσωπίου, είναι αλλαγή υπάρξεως. Έρχεται για να μεταμορφωθεί. Έρχεται για να αλλάξει η καρδιά του. Ο Χριστός δεν κοιτάζει τα εξωτερικά, κοιτάζει τα μέσα. Δεν κοιτάζει τα λόγια, κοιτάζει τα κίνητρα.
δεν κοιτάζει την εικόνα, κοιτάζει την καρδιά. Και ακριβώς αυτό είναι να προσπαθήσει να αντιληφθεί τι είναι Άγιος. Άγιος είναι μόνο ο Θεός. Γι' αυτό σε εκείνον δεν υπάρχουν υπερθετικά. Η λέξη λαμβάνεται απολύτως. Δεν εννοεί συμπεριφορές και λόγια, αλλά ύπαρξη και υγιείς, όχι εγωιστικές ενέργειες. Όταν ο Θεός λέει να γίνετε Άγιοι, διότι εγώ είμαι Άγιος, ακριβώς εννοεί να δουλειάσουμε, όχι εξωτερικά, αλλά υπαρξιακά. Για να γίνει κάτι τέτοιο, απαιτείται όταν να αποδεχθούμε και να ζούμε με το θέλημά του, όχι από υποχρέωση, αλλά από ελεύθερη βούληση και από αγάπη. Η εντολή του Θεού δεν είναι βία, είναι οδηγία. Δεν είναι καταπίεση, είναι θεραπεία. Δεν είναι απλή προσαρμογή, είναι εσωτερική αλλαγή. Δεν είναι συμπεριφορά, είναι εσωτερική ποιότητα. Όταν κάποιος αγωνίζεται να μοιάσει στον Χριστό, δεν θέλει να κρύψει την ασχήμια του με ένα ωραίο ξενοφώνευμα, αλλά αγωνίζεται να αποκτήσει την ωραιότητα των αρετών και να γίνει πραγματικά όμορφος. Γι' αυτό και όταν ηρωνευόμαστε κάποιον λέγοντας να αγιάσεις, προσπαθήσει. Τι κάνουμε? Στην ουσία, αποτρέπουμε τον άλλον από την αλήθεια. Τον αποτρέπουμε από την απόφαση να αγωνιστεί να ντύσει την κοινότητά του. Και τον αποτρέπουμε απλώς να θέλει να φαίνεται όμορφος, όπως είπαμε στην αρχή με το απόσπασμα του Λουίτζι Πιραντέλο. Θα πρέπει σιγά σιγά να αρχίσουμε να σπάμε μέσα μας τα αυτονόητα. Δεν λειτουργούν αυτονόητα επειδή απλώς βαπτιστήκαμε χριστιανοί. Έχουμε πάρα πολλά κενά. Μας βαραίνουν ένα σωρό ελλείψεις. Και αν ξεκινήσουμε από εκεί, από αυτή τη βάση, σιγά σιγά θα αρχίσουμε μερικά πράγματα να διορθώνουμε. Εμείς όμως που βαράμε, όπως είπαμε, αυταπάτες, κάνουμε το σταυρό μας, ανάβουμε κερί, ακόμα πάμε και τις Κυριακές στην Εκκλησία και έχουμε τελείως διαφορετικά κριτήρια από τα κριτήρια του Θεού, νομίζοντας ότι ευπρέπεια είναι χριστιανισμός. Καλοί μου χριστιανοί, δεν είναι χριστιανισμός η ευπρέπεια. Ο καθοσπρεπισμός δεν έχει καμιά σχέση με την Εκκλησία. Η Εκκλησία ποτέ δεν νοιάστηκε για το πώς φαίνονται τα πράγματα. Νοιάστηκε για το πώς πραγματικά είναι. Τι κουβαλάει η καρδιά σου, όχι τι ρούχο φοράς. Και εκείνο που χρειάζεται σήμερα τον Αγίον Πάνο είναι να κατανοήσουμε ότι η πορεία προς τον Θεό είναι μια περιπέτεια. Θα πρέπει να την αρχίσουμε με γνησιότητα, ψάχνοντας όχι να προσαρμοστούμε, αλλά να αλλάξει η χάρη του Θεού την καρδιά μας. Όσο περισσότερο χώρο της καρδιάς μας δίνουμε στον Χριστό, τόσο αυτή θα αλλάζει. Θυμηθείτε την παλιά ιστορία με τον Καλαμπόκι. Είναι ένα παραμύθι, που όμως λέει με εικόνες πάρα πολλά και ουσιαστικά. Και δείχνει ακριβώς ότι ο λόγος μας
είχε καταπεί το Ευαγγέλιο, το είχε καθημερινότητα, το ζούσε. Περπατάει, λέει, ένας άνθρωπος τραβώντας το γαϊδούρι του, στο οποίο είχε προκαλωμένα δύο μεγάλα καλάθια με καραμπόκι. Είναι ένας άνθρωπος, τσιγκούνης και μαντούφης, που δεν δίνει ποτέ ούτε του αγγέλου το νερό. Γιατί? Γιατί νομίζει έτσι ότι το χάνει. Είναι κρύος και στενόκαρδος. Στο διάβα του συναντάει τον Χριστό. Ο Χριστός, γνωρίζοντας αυτή την ψυχική του αναπηρία και θέλοντας να το βοηθήσει να ομορφύνει ψυχικά, να ξεδικωθεί και να μάθει να αγαπάει, του κινδυνεύει να του δώσει ένα καραμπόκι από αυτά που κουβαλάει. Αυτό στην αρχή μπλοκάρει και ύστερα, για να μην κάνει τόσο τσιγκούνης, ψάχνει μέσω του φίλου. Και βρίσκει ένα ζουγιασμένο, ένα τόσο μικρούλι και του το δίνει. Πάρε το που λέει. Το παίρνει αυτό και το κοιτάει με συγκατάβαση για την ψυχική κατάσταση του ανθρώπου και του το ξαναρίχνει μέσα στο καλάθι. Και το καλαθάκι, πέφτοντας μέσα στο καλάθι, γίνεται χρυσάφι. Προσέξτε όμως, στο μέγεθός του, στο τόσο το μικρούλι και το ζουλιασμένο. Και ο Χωριάτης τραβάει τα γένια του και τα μαλλιά που δεν έδωσε έπαιρνο του μορφή. Το ίδιο θα πάθουμε κι εμείς κάποια στιγμή. Ο Χριστός έρχεται να αλλάξει τη ζωή μας και εμείς του δίνουμε ένα ζουλιασμένο καλαμπόκι. Καλοί μου χριστιανοί, δεν μας καλεί ο Χριστός να παιδόμαστε καλοί. Μας καλεί να γίνουμε αληθινοί. Δεν μας καλεί να βελτιώσουμε την εικόνα μας. Μας καλεί να μεταμορφώσουμε την ύπαρξή μας. Η αγιότητα δεν είναι προνόμιο των ολίγων. Είναι πρόσκληση για όλους. Είναι ο δρόμος της Εκκλησίας. Είναι ο δρόμος της ζωής. Και σήμερα, περισσότερο από ποτέ, αυτό το κάλεσμα αφορά και την νεότητά μας. Οι νέοι μας δεν ζητούν λόγια, ζητούν αλήθεια. Δεν ψάχνουν θεωρίες, ψάχνουν νόημα. Δεν συγκινούνται από σχήματα, συγκλονίζονται από αυθεντικότητα. Αν οι νέοι μας σήμερα απομακρύνονται, δεν είναι γιατί δεν θέλουν τον Χριστό. Είναι γιατί πολλές φορές δεν τον βλέπουν ζωντανό μέσα σε εμάς. Νεότητα χωρίς Χριστό εύκολα χάνεται. Αλλά και η Εκκλησία χωρίς νεότητα σιγά σιγά μαραίνεται. Γι' αυτό σήμερα στην εορτή των Αγίων Πάντων ας αναρωτηθούμε τι παράδειγμα δίνουμε στα παιδιά μας, στους νέους μας. Γιατί στο τέλος δεν θα μας ρωτήσει ο Θεός τι κρατήσαμε, αλλά τι δώσαμε. Και ίσως το πιο πολύτιμο που μπορούμε να δώσουμε είναι μια ζωντανή πίστη, μια αληθινή ζωή, έναν Χριστό που φαίνεται μέσα. Και τότε η νεότητα δεν θα χαθεί, θα μεταμορφωθεί σε αγιότητα. Επιτρέψτε μου να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου για μια ακόμη φορά στον Παναγιώτη του Προφήτη μας,
Φιλόφεο που μου έδωσε και την ευχή του να σας αναλύσω τη σημερινή περικοπή. Το θεωρώ εξαιρετική τιμή και μεγάλη ευλογία. Ευχαριστώ επίσης το πρωτοσύγκελο του Επιτρόπου μας, τον πατέρα Ιάκωβο, που με έστειλε σήμερα στον ιστορικό αυτό λόγο του Αγίου Μινά, στην ευλογία σας. Ευχαριστώ επίσης τους εκλεκτούς εφημερίου του ναού, τον εκλεκτό σας προϊστάμενο, τον πατέρα Κωνσταντίνο, και τον επίσης εκλεκτό εφημερίο του Πατέρα για την ενθάρρυνση και την στήριξη. Καλή σας μέρα.